Στο πάγιο αίτημα για την κάλυψη θέσεων γιατρών, νοσηλευτών και οδηγού ασθενοφόρου στο Κέντρο Υγείας Κισάμου τέθηκαν επιτάπητο στη σημερινή επίσκεψη του Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου Υγείας στις εγκαταστάσεις του κέντρου στο Καστέλι Χανίων. Ο Βασίλης Κοντζοζαμάνης, τόνισε ότι βρίσκεται σε εξέλιξη πρόσληψη 900 γιατρών στα κέντρα υγείας της χώρας και έχουν προκηρυχθεί ήδη 2 θέσεις για το Κέντρο Υγείας Κισάμου. Αλλά από τη διεύθυνση του κέντρου τονίστηκε η δυσκολία στην εκδήλωση του ενδιαφέροντος, καθώς οι συμβάσεις επικουρικών γιατρών είναι μόλις 12 μήνες διάρκειας. Λίγο μετά τις 11 το πρωί, ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Υγείας, Βασίλης Κοντοζαμάνης, φτάνει στο Κέντρο Υγείας Κισάμου, συνοδευόμενος από τον Περιφερειάρχη Υγείας στην Κρήτη, Αντώνη Γρηγοράκη, με σκοπό να καταγραφούν οι ανάγκες του κέντρου σε προσωπικό και υλικοτεχνική υποδομή. Ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου, μαζί με τον Πρόεδρο της ΔΥΠΕ Κρήτης, αφού ξεναγήθηκαν στους χώρους του κέντρου και συνομίλησαν με τους εργαζόμενους, ξεκαθάρισαν ότι από το νέο έτος αλλάζει ο χάρτης της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας και ανακοίνωσαν επίσης ότι βρίσκεται σε εξέλιξη η πρόσληψη ιατρικού προσωπικού σε όλη τη χώρα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει σε εξέλιξη μια προκήρυξη 900 θέσεων επικουρικού προσωπικού για τα κέντρα υγείας και όλο το δίκτυο της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Από εκεί και πέρα, όποια κενά υπάρχουν θα καλύπτονται τόσο σε εξοπλισμό όσο και σε ανθρώπινο δυναμικό και βεβαίως σε μερικούς μήνες θα δείτε και στο πλαίσιο της υλοποίησης του νόμου για την πρωτοβάθμια, το θεσμό του οικογενειακού γιατρού, θα ξεκινήσουμε με 1000 προσλήψεις οικογενειακών γιατρών. Ένας παιδίατρος και ένας γενικός γιατρός είναι προγραμματισμένος να έρθει σύντομα στο κέντρο υγείας. Και επί τη ευκαιρία σας λέω ότι η πρόσκληση ενδιαφέροντος τελειώνει αύριο. Όποιοι θέλουν να καταθέσουν τις αιτήσεις, αν δεν έχουν καταθέσει, γιατί είναι κλειστές τα χαρτιά τα οποία στέλνουν στο Υπουργείο. Προβληματισμός ωστόσο επικρατεί στους φορείς, καθώς το ενδιαφέρον ιατρών είναι μειωμένο λόγω της σύμβασης επικουρικών ιατρών ορισμένου χρόνου. Περιμένουμε, που είπε και ο κύριος διοικητής, αν προσέλθουν ο ένας παιδίατρος και ο ένας γενικός γιατρός που να κάνουν αιτήσεις. Το βλέπω λίγο δύσκολο, διότι είναι για 1 χρόνο η πρόσληψη αυτή, δεν είναι μόνιμη, είναι επικουρική. Ο μισθός πολύ χαμηλός και η σύμβαση μη ικανοποιητική. Την ανάγκη να εκχωρηθούν αρμοδιότητες στην αυτοδιοίκηση ώστε να διευκολύνεται η διαδικασία των προσλήψεων ανέδειξε ο Δήμαρχος Κισάμου, Θόδωρος Σταθάκης. Θα ήθελα να ζητήσω από τον κύριο Γενικό να εξεταστεί το θέμα νομοθετικής πρωτοβουλίας, η οποία θα δίνει δυνατότητα στην αυτοδιοίκηση από τη στιγμή που από 1η Πρώτου του 2015 θα περάσουν τα κέντρα υγείας στη ΔΥΠΕ και υπάρχει ήδη διοικούσα επιτροπή που είναι από τον εκάστοτε Δήμο που ανοίγει το κέντρο υγείας, σε συνεργασία λοιπόν με τη ΔΥΠΕ, να μπορούμε όταν υπάρχουν προβλήματα που δεν μπορεί να τα αντιμετωπίσει η πολιτεία, να μπορεί να τα αντιμετωπίσει η τοπική κοινωνία. Δηλαδή να μπορεί ο Δήμος να διαθέσει από τους οδηγούς του, να μπορεί να καλύψει κενά οδηγών ασθενοφόρων, το οποίο είναι καθοριστικό. Δεν μπορεί κανείς γιατρός να βγαίνει έξω από το χώρο εργασίας χωρίς το ασθενοφόρο και τον οδηγό ασθενοφόρου. Τελευταία στάση του Γενικού Γραμματέα Βασίλη Κοντοζαμάνη ήταν το Ανουσάκιο Θεραπευτήριο, όπου καταγράφηκαν οι αδυναμίες στήριξης των νομικών προσώπων ιδιωτικού δικαίου, αλλά και η ένταξή τους στο νέο πλαίσιο πρωτοβάθμιας φροντίδας.